Νεογέννητα δίδυμα νοσηλεύονται με κοκκίτη στο Παγνί, το ένα στη Μεθπέδων και το δεύτερο στην παιδιατρική κλινική. Η έξαρση της λίμωξης και στην Κρήτη εντείνει την ανησυχία γονέων και υγειονομικών με φόντο τις αυξητικές τάσεις κρουσμάτων. Ενώ η Διεύθυνση Δημόσιας Υγείας της Περιφέρειας αναφέρει πως το νησί ξεπερνά από μόνο του σε περιστατικά όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Υπάρχει πανελλαδικά και πανευρωπαϊκά, θα έλεγα, έξαρση. Είχαμε σχεδόν κάθε εβδομάδα. Κάθε μήνα, θα έλεγα, νέο περιστατικό κοκκίτη σε όλη την Κρήτη. Έχουμε υπερβεί πάρα πολύ τα περσινά νούμερα και μάλιστα η Κρήτη από μόνη της υπερβαίνει όλα τα νούμερα της Ελλάδος. Ενδεικτικό της κατάστασης είναι το γεγονός ότι η Κρήτη το πρώτο εξάμηνο φέτος έχει όσα κρούσματα έχει όλη η χώρα πέρυσι το αντίστοιχο διάστημα. Πάντως, όπως επισημαίνεται, η λίμωξη χαρακτηρίζεται από εξάρσεις αναχρονιές, με τους ειδικούς να κάλουν τους γονείς να είναι σε επαγρύπνηση. Αυτό συμβαίνει, δηλαδή εξάρσεις κρουσμάτων κοκκίτη έχουμε αναχρονιές. Δεν είναι πρώτη φορά φαινόμενο που παρατηρείται, όμως αυτή η χρονιά το 24 είναι μια τέτοια. Οι έγκυες γυναίκες, ακόμα και οι λεχόνες και βέβαια τα βρέφη πρέπει να εμβολιάζονται και οι στενές επαφές πρέπει να εχνηλατούνται. Αυτή είναι η αρμοδιότητά μας μετά από ενημέρωση του ΕΟΔΗ και να λαμβάνουν τα κατάλληλα μέτρα προστασίας και όπου απαιτείται και δεν είναι πλήρως δηλαδή εμβολιασμένοι να εμβολιάζονται και αυτοί. Πάντως, σύμφωνα με τον Αντώνη Παπαδάκη, όλα τα κρούσματα που έχουν καταγραφεί φέτος ήταν ανεμβολίαστα ή μερικώς εμβολιασμένα. Οι γονείς να μην ακούνε αυτό που δυνάμωσε μέσα στην πανδημία το αντιεμβολιαστικό κίνημα. Είναι ασφαλέστατα αυτά τα εμβόλια. Και έχοντας διαβάσει όλες τις αναφορές του ΕΟΔΗ, όλα τα κρούσματα ήταν ή ανεμβολίαστα είτε μερικώς εμβολιασμένο. Είναι καταγεγραμμένο. Όλα τα κρούσματα που έχουν καταγραφεί φέτος είναι περιπτώσεις που δεν έχουν εμβολιαστεί. Κλειδί για τον περιορισμό του κοκκίτη και την προστασία των παιδιών αποτελεί ο εμβολιασμός, με τον Διευθυντή Δημόσιας Υγείας της Κρήτης να συμβουλεύει τους γονείς να ακούν πιστά τις οδηγίες των παιδιάτρων. Οι γονείς σε συνεργασία με τον παιδίατρο και το Εθνικό Εμβολιαστικό Πρόγραμμα να τηρείται σχολαστικά. Μαθαίνουμε, ενημερωνόμαστε από παιδιάτρους ότι κάνουν ολόκληρο διάλογο προσπαθώντας να πείσουν κάποιους γονείς να εμβολιάσουν τα παιδιά τους σύμφωνα με το πρόγραμμα και τελικά ευτυχώς κάποιους τους πείθουν, κάποιοι όμως συνεχίζουν να αντιδρούν.